Ώρα φαγητού. Τους βλέπεις εδώ πέρα, κοίτα εδώ τι γίνεται. Έχεις στουθεί, είναι έτοιμο το φαγητό γι' αυτό. Έλα, η ώρα του παιδιού, κουνάει η κάμερα, μην περιμένεις και πολλά. Τέρι, έλα εδώ μάνι μου. Αυτό είναι του Τέρι εδώ. Σωσό, φύγε από εκεί. Έλα εδώ εσύ Σωσό. Αμέσως. Εδώ είναι το δικό σου. Έλα εδώ Σωσόκα. Μπράβο το παιδί μου, έλα. Ωραίο, μπράβο τα παιδιά. Μην με ρωτήσεις τι της έχω δώσει. Δεν πρόκειται να σου πω. Όπως σου λέω εδώ και τα κατάσταση. Θα μου πήγε το πιάτο, ρε. Το έφτασε στη γωνία, δεν πάει αλλού. Ωραία το ρουλί. Τι γίνεται, τι κάνει έξω. Είναι και σωσό. Μπας και έχει περισσέψει τίποτα. Εξετάζουν τα απομεινάρια τι έχει μείνει. Κοίτα τι... Τέρι. Ωραίο το ρούλι το φαγάκι. Μα δεν ήταν αγόρι μου, εσύ αγόρι μου, αυτό με γιόλα, άντε να δεν άφησε, μπράβο παιδί, μπράβο, τι παιδί είσαι εσύ, καλό το παιδί, τσιτσίκι. Τι, τ' άφησες. Καλά το βράδυ θα πάρουμε και τα σουβλάκια. Σωσό, γιατί ψάχνεις τη σακούλα. Σωσό, τι έχει σακούλα και ψάχνεις. Είπα, μήπως. Καλά, ο άλλος καθαρίζεται. Μπράβο, καμάρι μου, παιδαρά μου. Υπόψη, εγώ δεν έχω φάει ακόμα. Έχουνε φάει αυτοί, δεν έχω φάει εγώ. Λοιπόν, να το φάει μου. Με πιάνεις, λοιπόν. Για να δούμε τι γίνεται τώρα. Ένα αστέρι κάτω το τραπέζι. Μια σωσό πίσω από την καρέκλα. Θα φωνάζεις, θα ουριάζεις. Φυσικά ποιος θα έρχονταν ρε πρώτος. Φοβάμαι να το δω να μπορώ να πάξει κανένα χέρι, όχι τίποτα άλλο. Εδώ και τα κατάσταση, λοιπόν.
Μπράβο το αγόρι μου, το τσέξε. Όλοι τρώνε εδώ πέρα. Μπράβο. Μας έχει περισσέψει. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Δεν μπορεί να μείνει. Έχουμε μαζί και μύγες. Οπότε το χωρίζουμε. Αυτό εδώ παίρνει το τέρι. Το οποίο φυσικά εξαφανίζεται σε δευτερόλεπτα. Δεν χρειάζεται. Και το άλλο ισοσόκα. Τέλεια. Το υπόλοιπο αν δεν σας πειράζει. Καλά. Κοίτα εδώ παιδί. Για να δούμε. Τέρι. Ένα τσίζ για να είμαι στον αέρα. Το εξαφάνισε σου λέω. Κάθομαι και τρώω. Υπόψη είναι ότι έχουν φάει, Ωραίο το τσιστερούλι. Έτσι όμως είναι. Τι πιέται σαν παλαμίδι. Κοίτα μάτι, κλιματία. Κοίτα μύτη. Από εδώ δεν αλλάζει κάτι.